Είναι ιδιαίτερη η χαρά σήμερα που παρουσιάζουμε τον ηλεκτρονικό κόμβο πληροφόρησης για τα αγροτικά ζητήματα. Είναι μια πρωτοβουλία του Δήμου μας που στόχο έχει την ενημέρωση όχι μόνο των αγροτών μας, αλλά και όσων ενδιαφέρονται να ασχοληθούν με τα αγροτικά ζητήματα. Μέσα από αυτό τον ηλεκτρονικό κόμβο που συνδέεται με την ηλεκτρονική σελίδα του Δήμου μας, θα έχουμε μια συστηματική, αξιόπιστη και έγκυρη πληροφόρηση για ζητήματα που απασχολούν τον αγροτικό κόσμο σε όλα τα επίπεδα, και σε τεχνικά ζητήματα, σε διοικητικά, σε οικονομικά ζητήματα, αναπτυξιακά ή και χρηματοδοτικά. Είτε αυτά αφορούν αγροτικές δράσεις οριζόντιες, είτε πρωτοβουλίες και αγροτικές δράσεις που αφορούν ιδιαίτερα την περιοχή μας. Όλοι γνωρίζουμε πόσο σημαντικό ρόλο πρέπει να παίξει η αγροτική ανάπτυξη στα πλαίσια ενός καινούριου παραγωγικού μοντέλου. Και ο Δήμος μας κάνει μια προσπάθεια παραπάνω προκειμένου να έχει μια πιο συστηματική και έγκυρη και αξιόπιστη πληροφόρηση και ο αγροτικός κόσμος ή και όσοι ενδιαφέρονται να ασχοληθούν με την αγροτική παραγωγή. Με πολύ χαρά δέχτηκα την πρόσκληση για τη σημερινή παρουσίαση, διότι τέτοιου είδους εργαλεία και τεχνολογίες λείπανε από τον αγροτικό κόσμο και γενικότερα λείπουν από τη χώρα μας και είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Και τα διπλά μου συγχαρητήρια στο Δήμο, στον κύριο Δήμαρχο και στον κύριο Μπούκα, τον Αντιδημάρχο Αγροτικών Θεμάτων. Είναι πολύ χρήσιμο για εμάς τους αγρότες, διότι αγρότες είμαστε όλοι, και θα το χρησιμοποιήσουμε στο μέλλον. Ξανά συγχαρητήρια. Η χαρά μου που παρουσιάζουμε σήμερα όχι μόνο στον αγροτικό κόσμο και σε όσους ενδιαφέρονται για την αγροτική παραγωγή, σε όλους τους δημότες μας δηλαδή, τον ηλεκτρονικό κόμβο αγροτικής πληροφόρησης, που ήταν μια πρωτοβουλία του Δήμου Λαμιαίων. Ο ηλεκτρονικός κόμβος που ήδη βρίσκεται σε λειτουργία και μπορεί όποιος θέλει να τον επισκεφτεί μέσω της ηλεκτρονικής σελίδας του Δήμου μας, απευθύνεται, όπως είπαμε, στους αγρότες, είτε ασχολούνται επαγγελματικά με την αγροτική παραγωγή, είτε ερασιτεχνικά, είτε ενδιαφέρονται να ασχοληθούν. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία συστηματικής παροχής πληροφόρησης, έγκυρης και αξιόπιστης. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτής της προσπάθειας, από τον συνεργάτη, την εταιρεία που συνεργάζεται με το Δήμο μας, πραγματοποιείται έτσι σε συστηματική βάση αναγνώριση, διασταύρωση, ανάλυση, αξιολόγηση και παρουσίαση όλων των πληροφοριών που έχει ανάγκη ο αγροτικός μας κόσμος. Από μια κοινωνία κατανάλωσης πρέπει να βάλουμε σε μια κοινωνία παραγωγής. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο, επειδή αυτό το οποίο έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο στο να φτάσει η χώρα μας εδώ αυτή τη στιγμή, ήταν ο πρωτογενής τομέας. Και η γεωργία και η κτηνοτροφία και η αλληλεία. Εκτιμώ λοιπόν ότι επειδή όλοι γνωρίζουμε και παραβιάζουμε ανοιχτά στήρας, αυτό το οποίο πρέπει να προσανατολιστούμε είναι η έρευνα να έχει σχέση με την παραγωγή, και γίνεται ένα ερευνητικό έργο πάρα πολύ μεγάλο αυτή τη στιγμή στη χώρα μας και πρέπει να είναι προσανατολισμένο στην παραγωγή, αλλά σε αυτό που ζητάει η αγορά. Άρα όλο αυτό το κύκλωμα από την παραγωγή στο πιάτο πρέπει να το προσέξουμε και πρέπει να γίνει ένα αντικείμενο πάρα πολύ σοβαρής μελέτης και πρέπει και η πολιτεία με τα προγράμματα τα οποία εκπονεί και το ΠΑΟ όσο μπορεί να δώσει το πρόγραμμα αγροτικής ανάπτυξης να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν προβλήματα τα οποία πραγματικά έχουν σχέση. Θα πω, μια και έχω δίπλα ένα εκπρόσωπο των κτηνοτρόφων, θα πω ένα παράδειγμα ότι το εμπορικό ισοζύγιο της χώρας στο κρέας είναι εγκληματικό 2 δις το χρόνο. Μπορείτε να φανταστείτε όταν το 80% του βοήου κρέατος είναι εισαγόμενο, το 60% είναι από το χοιρινό είναι εισαγόμενο και πόσα άλλα προϊόντα αυτή τη στιγμή δεν έχουν προχωρήσει στη διαδικασία αυτή την οποία είπα, από το έχουμε εγκαταλείψει από την παραγωγή και να γίνει όλη αυτή η διαδικασία του κτισίματος μέχρι να φτάσει στο ράφι, μέχρι να φτάσει και στο πιάτο μας. Άρα λοιπόν νομίζω ότι τέτοιου είδους πρωτοβουλίες που αναλαμβάνει αυτή τη στιγμή ο Δήμος Λαμιαίων είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας το λέω αυτό γιατί και με μια ιδιότητα την οποία εδώ και 3-4 μήνες έχω
πρόεδρος της Επιτροπής Έρευνας και Τεχνολογίας, πέρα από όλα αυτά τα οποία είχαμε κάνει, 2 συνεδριάσεις της Επιτροπής Έρευνας και Τεχνολογίας ήταν για την αγροδιατροφή, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και πιστεύω ότι έχουμε υποχρέωση αυτή τη στιγμή να πάμε σε μια διαδικασία ενημέρωσης όλων αυτών των ανθρώπων. Το είπατε πάρα πολύ αυτό, κύριε Δήμαρχε, και ο Αντιδήμαρχος το ανέφερε. Νομίζω και ο εισηγητής, αυτός που θα μας παρουσιάσει σήμερα το πρόγραμμα, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να κινηθούμε προς αυτό το τομέα και έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε όλοι. Όλοι μας έχουμε τις ευθύνες μας, ό,τι μας αναλογεί ο καθένας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, κύριε Δήμαρχε και κύριε Δήμαρχε, κύριε Καναπαλίδη. Θα πω κατευθείαν στο πρακτικό κομμάτι, μιας και αγρότης, ότι είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο. Να παρατηρήσω ότι στη χώρα μας δυστυχώς λείπουν τέτοιες υποδομές και τέτοιες δομές για τον αγροτικό χώρο και γι' αυτό διπλά συγχαρητήρια στην πρωτοβουλία σας. Θα παρακαλέσω τους συναδέλφους αγρότες να αρχίσουν και αυτοί να παίρνουν σε αυτές τις τεχνολογίες, διότι δυστυχώς είναι απαραίτητες. Στο άμεσο μέλλον και από τη θέση που βρίσκουμε, αντιλαμβάνεστε όλοι και το επιβεβαιώνω ότι δεν πρόκειται να προχωρήσει κανένας αγρότης χωρίς τη χρήση τεχνολογιών. Ξανά πάλι συγχαρητήρια και περιμένουμε να ακούσουμε τον ομιλητή. Όπως αναφέρθηκε προηγουμένως και από τον κύριο Δήμαρχο και από τον κύριο Αντιδήμαρχο, ο Κόμβος Αγροτικής Πληροφόρησης είναι μια πρωτοβουλία του Δήμου Λαμιαίων που προς όφελος του τοπικού αγροτικού πληθυσμού. Όταν λέμε αγροτικό πληθυσμό, τι εννοούμε? Δεν εννοούμε μόνο τους επαγγελματίες γεωργούς ή κτηνοτρόφους που έχουν τις εκμεταλλεύσεις τους στα όρια του Δήμου Λαμιαίων ή και κοντά σε αυτά τα όρια. Εννοούμε και όλους εκείνους που κατοικούν εντός ή εκτός των τυχών της πόλης της Λαμίας και ασχολούνται ή ενδιαφέρονται να ασχοληθούν άμεσα ή έμεσα με τον αγροτικό τομέα, είτε από μεράκι είτε με σκοπό να συμπληρώσουν το εισόδημά τους. Ο κόμβος επομένως αγροτικής πληροφόρησης του Δήμου Λαμιαίων απευθύνεται σε όλους αυτούς που ασχολούνται επαγγελματικά ή ερασιτεχνικά στον αγροτικό τομέα ή ενδιαφέρονται να δραστηριοποιηθούν σε αυτόν. Η δραστηριότητα όλου αυτού του πληθυσμού επηρεάζεται με βάση μια ανάλυση την οποία έχουμε κάνει κυρίως από 2 παράγοντες. Αυτοί οι 2 παράγοντες είναι αφενός οι κανονιστικές αποφάσεις, τις οποίες θα τις δούμε λίγο πιο λεπτομερώς σε λίγο, και από διάφορες εξελίξεις και τάσεις του ευρύτερου περιβάλλοντος. Όσον αφορά τις κανονιστικές αποφάσεις, αυτές λαμβάνονται συνήθως πολύ πέρα από τα όρια του Δήμου από υπερκείμενες αρχές όπως είναι η Περιφέρεια, όπως είναι τα Υπουργεία, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Επιτροπή.